Γεια σας παλικάρια. Όπως είδατε, ο μήνας έχει 22 Ιανουαρίου και είμαι στο δρόμο προς τα βορειοδυτικά. Έχω να κάνω ένα ταξίδι περίπου 600 χιλιόμετρα και όπως βλέπετε ελπίζω να πιάσω μια συναγρίδα. Στη χειρότερη ίσως καταφέρουμε να βρούμε καμιά σφυρίδα ή έστω κάποιο λαβράκι, αν και με λιγότερες πιθανότητες θα έλεγα. Τέλος πάντων, θα τα επιχειρήσουμε όλα και ό,τι καταφέρουμε. Ελάτε μαζί να ανοίξει το μάτι, να δούμε εικόνες και μακάρι να δούμε και ψάρια. Λίγο φαρδί, οριακά φοράει. Τι έγινε από τα Χρήστα? Ωραία. Καλώς ήρθες φιλέ. Είμαστε έτοιμοι? Είμαστε έτοιμοι. Καλή ψυχολογία. Ναι, πάμε για συναγρίδες. Θα τα γαμίσουμε όλα. Λοιπόν, είναι 6. Έχει παγωνιά και πάμε θάλασσα. Αργήσαμε κιόλας. Εμείς πρέπει να βγούμε πρώτοι, όχι αυτοί. Αργήσαμε. Αργήσαμε λίγο γιατί ξημέρωσε. Θα μας πάρουν τις συναγρίδες. Οι συναγρίδες μας περιμένουν, να ξέρεις. Θα παγώσει. Λίγο. Όχι πολύ. Εντάξει, Ζέστη, ζέστη. Με τον ήλιο να έχει πλέον ανατείλει, θα ξεκινήσουμε τα ριχά καρτέρια, ελπίζοντας να συναντήσουμε και να πιάσουμε κάποια συναγρίδα.
Από τις πρώτες βουτιές θα εντοπιστούν πάρα πολλά κοπάδια με σαργούς και κάποια διάσπαρτα κοπάδια με χοντρούς κέφαλους. Και αυτό θα συνεχίζεται για τις επόμενες 50 βουτιές. Κάποια κοπάδια με λούτσους θα εμφανιστούν πολύ αργότερα, όμως με τα ψάρια να μην ξεπερνάνε τα 2 κιλά, αποφασίζω να μην ρίξω, ελπίζοντας και πάλι σε κάποια συναγρίδα. Πολύ πιο μετά, στα τελειώματα μιας αρκετά μεγάλης βουτιάς, το ψηλό θα ανοίξει και η πρώτη συναγρίδα της μέρας επιτέλους θα εμφανιστεί. Γρήγορα όμως το ψάρι θα φύγει και έτσι θα κάνω την επόμενη βουτιά λίγο βαθύτερα προς τα εκεί που πήγε.
Η συναγρίδα, παρά την πολύ μεγάλη βουτιά, δεν θα πλησιάσει και έτσι θα αρκεστώ σε μια τσιπούρα που έχω κιόλας να πιάσω πάνω από ένα χρόνο. Αυτά. Ωραία, βρε κάτι. Κοίτα εδώ. Τι κτίνος. Τι φαίνεται να το κρατήσω στο λάστο. Σχετικό είναι. Ναι. Δάκα, κυρίως. Πράγμα είναι αυτό. Χωρίς να έχουμε εντοπίσει κάποιο αξιόλογο ψάρι, αποφασίζουμε να επισκεφθούμε έναν τόπο που κρατάει στήρες και συναγρίδες. Μια στήρα κοντά στα 3 κιλά θα εντοπιστεί να καρτερεύει στην αποχή, όμως κάτι μέσα μου έλεγε να την αφήσω μήπως και υπάρχει κάποια μεγάλη συναγρίδα τριγύρω. Και πράγματι, ένα κοπάδι με συναγρίδες εμφανίζεται μαζί με κάποιους χοντρούς αργούς. Τα ψάρια είναι γύρω στα 3 κιλά, αλλά δυστυχώς δεν θα πλησιάσουν για βολή. Έτσι θα αναδυθώ προς τα πίσω και θα βουτήξω ξανά. Στην επόμενη βουτιά 2 στήρες θα με υποδεχθούν, όμως το έντονο σπάσιμο του ψηλού φωνάζει πως κάτι μεγάλο υπάρχει τριγύρω. Δυστυχώς θα αργήσω να δω το πολύ μεγάλο ψάρι που σίγουρα ξεπερνούσε τα 9 κιλά. Και όταν τελικά θα το δω, έχοντας χάσει την ευκαιρία μου, αποφασίζω να μην ρίξω, αφού οι πιθανότητες να σκιστεί και να πεθάνει άδικα ήταν μεγάλες. Η κάμερα, που βρίσκεται όχι στο πλάι αλλά στην κορυφή του κεφαλιού, τραβάει το ψάρι πολύ πριν το δω εγώ, που είχα τα μάτια μου χαμηλά ανάμεσα στα φύκια.
Στην επόμενη βουτιά λοιπόν, ο Χρήστος θα πάρει ένα από τα μικρά ψάρια του κοπαδιού που θα τον πλησιάσει και έτσι θα ολοκληρωθεί η ψαριά μας. Θα βγούμε λοιπόν από το νερό στη μία και μετά από μία πληροφορία αποφασίζουμε να βάλουμε ξανά τις στολές και να φύγουμε για ένα απογευματινό κολυμπητό λαβρακοψάρεμα. Ψαροβελώνα να θυμηθείς. Έχω πίσω. Είσαι σίγουρος θα το πάρουμε δηλαδή το λαβράκι? Πώς? Πρέπει να είσαι έτοιμος να έχεις και ψαροβελώνα να το βάλεις μέσα, αλλιώς μπορεί και να μην το πάρεις. Εν τω μεταξύ σε σκεφτόμουν πριν ότι κουβάλαγε στην αγρίδα, ρε. Τελικά ήταν τσιπουρίτσι. Λοιπόν, δεν καταφέραμε τίποτα το πρωί. Κάτι μικρά. Και τώρα κάνουμε εις διπλούν δεύτερη βουτιά. Δεύτερη, την ίδια μέρα. Κίνηση ματ. Έτσι. Επιστροφή σπίτι για να ψαρώσουν ότι καλά φύγαμε. Και μπαμ, πάλι μέσα. Έχουμε κάποιες πληροφορίες. Ο φίλος μας ο Χρήστος μας είπε ότι εντόπισε κάτι λύκους από τους μεγάλους. Πάμε να δούμε. Σε εμπιστευτικό μέρος. Ναι. Να πάμε να δούμε, για να δούμε. Ο Χρήστος. Να δούμε. Θα φάει ψάρι ο Χρήστος, ένα λαβράκι. Να τα καταφέρουμε. Άμα πιάσουμε δύο, θα του δώσουμε το ένα. Άμα είναι μεγάλα, θα του δώσουμε το μισό. Ναι, όχι. Γιατί αυτός μας είπε για πολύ μεγάλα. Το έντονο σουέλ στο μέρος κάνει το ψάρεμα τόσο ριχά, τρομερά δύσκολο και κάποιες στιγμές ακόμα και επικίνδυνο. Αφού αν δεν προσέξεις και παρασυρθείς από ένα κύμα, στην καλύτερη μπορεί απλά να ασκήσεις τη στολή σου. Το πρώτο κιλίσιο λαβράκι θα εμφανιστεί πίσω μου και λίγο μετά, στο όριο της ορατότητας, θα εντοπίσω ένα κοπάδι από σκιές. Μία από αυτές σίγουρα άνω των 3 κιλών. Το κοπάδι με τα λαβράκια βρίσκεται μπροστά μου και κυκλοφορεί στο σκάσιμο του κύματος. Στην επόμενη βουτιά λίγο πιο μπροστά, ένα ψάρι λίγο πάνω από κιλό θα ξεκόψει από το κοπάδι και θα έρθει να με υποδεχθεί. Με διαρκείς μετακινήσεις ανάμεσα στα κύματα, ψάχνω το μεγάλο ψάρι που δείχνει να έχει εξαφανιστεί. Όμως λίγο αργότερα
θα εμφανιστεί και πάλι μαζί με κάποια μικρά. Γρήγορα θα κινηθώ προς το μέρος του, αλλά και πάλι άφαντο. Ένα ακόμα κυλίσιο θα εμφανιστεί, αλλά το μεγάλο πουθενά. Λίγο μετά το μεγάλο θα εμφανιστεί ξανά, αλλά ως διαμαγείας θα εξαφανιστεί το ίδιο γρήγορα. Έχοντας πλέον αρχίσει να κρυώνω και με το μεγάλο ελαβράκι άφαντο, αποφασίζω ότι ένα αρσενικό θα είναι το ψάρι μου για σήμερα. Μετά από 6,5 ώρες και 134 βουτιές, είναι πλέον ώρα να πάρω το δρόμο για την Αθήνα. Η θάλασσα μπορεί να μην μας δίνει πάντα αυτό που θέλουμε, αλλά δεν μας αφήνει και παραπονεμένους. Θα κάνουμε σήμερα συγκριτικό γεύσης, να δούμε τι είναι πιο ωραίο. Αλανιάρικο λαβράκι ή αλανιάρα τσιπούρα. Μια. Αλλά εντάξει.
Για να δούμε τι είναι πιο ωραίο. Κατά την άποψή μου τουλάχιστον. Θα πάρουμε λίγη τσιπούρα. Για μένα το λαβράκι κερδίζει. Αλλά είναι και η τσιπούρα πεντανόστιμη. Λαβράκι. Και τι άλλο και... Λαβράκι. Τσιπούρα. Ή σου αρέσει πιο πολύ η τσιπούρα. Να δούμε τι του αρέσει πιο πολύ του Μάριου. Για φάει λίγο λαβράκι να μου πεις αν είναι ωραίο. Θέλει. Ωραίο! Ωραίο το λαβράκι! Για να δοκιμάσει και λίγο τσιπούρα. Αρέσει μυαλό. Ουράει. Τι ουρά! Και τσιπούρα! Ποιο είναι πιο ωραίο? Η τσιπούρα ή το λαβράκι? Όχι, μου αρέσει το ίδιο μόνο. Και το ρύζι σ' αρέσει. Ναι, φάει και ρύζι, μπράβο. Αυτή είναι η τσιπούρα. Ναι. Ναι, εντάξει, μου αρέσει σίγουρα καλύτερα το λαβράκι. Σίγουρα το λαβράκι καλύτερα. Ναι. Συμφωνώ και εγώ.